Χάνω 25 κιλά σε λιγότερο από ένα χρόνο. Γεια σου, είμαι ο Κώστας και την περισσότερη ζωή μου έμοιαζα κάπως έτσι. Έχω να είμαι έτσι από τα 20. Γύρω του Hero Project μέρα 1. Δες εδώ κατάσταση. Έτσι αποφάσισα να ξεκινήσω το ταξίδι μου να χάσω 25 κιλά σε λιγότερο από ένα χρόνο και από τα 108 να φτάσω στα 83, ενώ παράλληλα με βλέπεις να το καταφέρνω. Και όλο αυτό χωρίς να στερηθώ φαγητό, 3 ώρες προπόνηση την εβδομάδα. Εδώ δεν γελάω, πονάω. Και ιδανικά να σταματήσω να τρώω όλο μαλακίες delivery 3 ώρες το βράδυ, σαν το ζώο. Α, ναι, και disclaimer, δεν είναι διαφήμιση και δεν θέλω να αλλάξω και την εμφάνισή μου ή κάτι. Μου αρέσει ο χοντρός. Να δες. Πλάκα έχω. Ο κύριος λόγος που τραβάω το βίντεο είναι για να δεσμευτώ προς τα εσάς και αν δεν τα καταφέρω να γίνω ρεζίλη στο ίντερνετ. Ξεκίνησα να τραβάω βίντεο λοιπόν από την πρώτη ημέρα προπόνησης. Ξύπνησα κλασικά 5 ώρα το πρωί, πήγα εκπομπή και μετά στις 8 πήγα στο γυμναστήριο. Ξεκίνησα με 20 λεπτά διάδρομο και εδώ βλέπεις το βλέμμα μου ότι έχω μετανιώσει ήδη το challenge. Και αφού έκανα χέρια και κορμό με αυτή την περίσσια τεχνική, δες εδώ άνθρωπο, δες εδώ ένα ζώο όρθιο.